Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ξέρω ότι οι περισσότεροι ή οι περισσότερες έχετε δει την ταινία Πράσινο Μήλι με τον Tom Hanks, έτσι. Κάποια στιγμή λοιπόν ο Tom Hanks πηγαίνει σε έναν κρατούμενο καλαμποκόψωμο που του είχε φτιάξει η γυναίκα του. Αυτή η σκηνή μου έχει μείνει, έτσι πως τότε και με τέτοια όρεξη. Πάμε σήμερα να το φτιάξουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, εδώ έχω ένα πυρέξ 25x37. Θα βάλω από τα 3/4 του βούτυρου που έχω να λείψω λίγο το πυρέξ μου, έτσι. Θα χρησιμοποιήσουμε 3/4 της κούπας βούτυρο ή 150 γραμμάρια, εντάξει. Τα υλικά όλα θα σας τα έχω αναλυτικά έτσι και αλλιώς στην περιγραφή του βίντεο, οπότε μην αγχώνεστε. Λοιπόν, αφού αλείψαμε το πυρέξ μας, πάμε. Μία κούπα ζάχαρη 240 γραμμάρια. 5 αυγά. Χτυπάμε με τη ζάχαρη μαζί. Να αλλάξουν λίγο το χρώμα, έτσι, να σπρίσουν λιγάκι για να μην σας μυρίζουν. Μπορείτε με έναν αυγοδάτη, αλλά αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε και με ένα μιξεράκι, έτσι. Θέλουμε χτύπημα να αλλάξει λίγο το χρώμα του αυγού. Ωραία. 2 κούπες γάλα, 500 γραμμάρια. Ένα γιαούρτι, ό,τι έχετε στο σπίτι, 200 γραμμάρια μας ενδιαφέρει. Ανακατεύω. Να ενσωματωθούν καλά όλα μας τα υλικά. Μία πολύ καλή τσιμπιά αλάτι. Δύο κουταλάκια του γλυκού βανίλια. Αν δεν έχετε θα βάλετε 3 κάψουλες. Το βούτυρό μας, το υπόλοιπο από τα 150 γραμμάρια που σας είπα, 3/4 της κούπας. Ανακατεύω. Θέλουμε να ενσωματωθούν καλά πρώτα τα υγρά υλικά μας. Ωραία. Εδώ έχω μία κούπα αλεύρι, στην οποία και 200 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, μπορείτε να βάλετε και ξανθή αν θέλετε, έτσι. Θα βάλουμε 1, 2, 3 κουταλιές αλεύρι, να αλευρώσουμε καλά, γιατί δεν θέλουν να μας καυσίσουν στον πάτο. Εντάξει. Ωραία. Στο υπόλοιπο αλεύρι θα βάλω 20 γραμμάρια baking powder. Ανακατεύω. Το ρίχνω στο μείγμα μου. Ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Έτσι. Θα βάλω μερικές σταγόνες λεμόνι να αφρίσει. Ανακατεύω και το ρίχνω μέσα. Ανακατεύω να φύγουν τυχόν βόλοι που έχει.
Ωραία. Εδώ έχω 4 σκούπες καλαμποκάλευρο, έτσι, είναι 600 γραμμάρια. Βάζουμε σταδιακά. Ανακατεύουμε καλά. Και τέλος θα βάλουμε 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό ή μία κούπα. Ωραία. Θα μου αφήσετε για 5 λεπτά να δουλέψει λίγο το σιμιγδάλι με τα υγρά υλικά και να σφίξει λίγο το μείγμα μας. 10 λεπτά μετά, κοιτάξτε πως έχει σφίξει το μείγμα μας και θα σφίξει κι άλλο, έτσι. Θα προσθέσω τις σταφίδες. Μπορείτε να βάλετε και ξανθιά. Μπορείτε να βάλετε γκράνμπερι ή κάποιο άλλο φρούτο που σας αρέσει. Θα ανακατέψω. Μόνο θέλω να αλευρώσετε καλά, γιατί συνήθως ξέρετε οι σταφίδες κάθονται κάτω, οπότε αλευρώνουμε και να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Ωραία. Παίρνουμε το ταψί μας, ρίχνουμε το μείγμα μέσα. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί, έτσι, όπως σας είπα, 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Απλώνουμε καλά να πάει παντού. Δεν χτυπάτε γιατί δεν θέλουμε να πέσουν οι σταφίδες, έτσι. Πάμε για ψήσιμο, 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για 40 με 50 λεπτά. Γύρω στα 45 λεπτά θα σας πάρει, αλλά είναι ανάλογα το φούρνο σας, έτσι. Αυτή είναι η πιτούλα μας, έτσι θα την αφήσετε να κρυώσει καλά για να μπορέσετε να την κόψετε. Και πώς την κόβουμε? Μακρόστονα κομμάτια. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!